Φίλες και φίλοι, γεια σας. Ελπίζω όλες και όλοι να είστε καλά. Η αλήθεια είναι όντως αυτόν τον καιρό δεν έχω προλάβει να δημοσιεύσω κάποια ανάρτηση, διότι θέλω όσο μπορώ να έχω μια εμπεριστατωμένη γνώμη για το τι πρόκειται να συμβεί. Λοιπόν, αυτό που έχω ουσιαστικά να σας πω είναι ότι μην επαναπάβεστε ποτέ με χρονολογίες, ημερομηνίες και μήνες, διότι όσον αφορά τη νέα κάρτα που προσπαθούν να μας επιβάλλουν και προσπαθούν ουσιαστικά να μας κάνουν σαν την Κίνα ένα πράγμα, δηλαδή ότι αν θα την πάρουμε, που εύχομαι κανείς να μην την πάρει αυτή την κάρτα, ας πούμε μέσα θα έχουν, και δεν το λένε ακόμα, θα έχουν μέσα τον αριθμό ταυτότητας που είχαμε με τις ταυτότητες παλαιού τύπου, το αφημί, το άμκα, αριθμό μητρώου ασφαλισμένου, ιστορικό υγείας, δίπλωμα οδήγησης. Άλλο πράγμα το οποίο θα έχουν είναι το ύψος, και επίσης θα αναφέρεται σε αυτή την ταυτότητα το θρήσκευμα, διότι θα προσπαθούσαν να μας πείσουν ότι ουδέν κρυπτών υπό του ηλίου. Μας πείραζε στις παλαιές τύπου ταυτότητες, αλλά στις καινούργιες δεν θα μας πειράζει. Το τι ύψος έχουμε, το τι χρώμα ματιών θα έχουμε, τα πάντα όλα. Θα μου πεις, μη σας πω για τον αριθμό τραπέζης. Και υπόψη είναι ότι μετά τον Οκτώβριο στην Τράπεζα της Ελλάδος θα γίνει μια παρουσίαση, αν θυμάμαι καλά, στον δεύτερο όροφο, σχετικά με το ψηφιακό νόμισμα, όπου όλος τυχαίως θα συνδεθεί με την ταυτότητα. Και γενικά ακούμε αυτά τα ανόητα επιχειρήματα, δηλαδή ναι, αλλά έχεις διστάζεις για την ταυτότητα, αλλά μου έχεις smartphone, δηλαδή έχεις προτάχα τηλέφωνο και μου κάνει συναλλαγή με κάρτες. Όπα, μισό. Και ποιος είπε ότι πρέπει να τα λάβουμε σοβαρά αυτό υπόψη? Από την άποψη ότι εγώ, ας πούμε, μπορεί να θέλω να έχω κινητό παλαιού τύπου που ήταν τα πρώτα, δηλαδή με την κεραία και κατέβαινε κάτω το καπάκι, να το πω έτσι. Δεν είναι επιχείρημα αυτό. Και επίσης το κινητό αυτό, άμα θες το παίρνεις μαζί σου, άμα θες δεν το παίρνεις. Όπως και εγώ, ας πούμε, τυχαίνει καμιά φορά μέσα στην ημέρα να μην το πάρω μαζί μου, ούτε την κάρτα που έχω για συναλλαγές. Εννοώ δηλαδή άμα είναι από εθνική άλφαβον και τα λοιπά. Και επίσης ούτε το δίπλωμα είμαι υποχρεωμένος να το έχω. Αλλά πατάνε στην ταυτότητα, διότι άμα σου κάνουν κάποιον έλεγχο, εννοείται ότι θα πρέπει να την έχεις μαζί σου. Ναι, όμως που τώρα πόσοι αστυνομικοί σε σταματάνε για έλεγχο? Και επίσης ένα πολύ σημαντικό πράγμα που δυστυχώς θα το πω, που μέσα στους ναούς έχουν μέλια, βιβλιαράκια. Άλλο τότε την Αγία Γραφή δεν την έχουν σε αρχαίο ελληνικό κείμενο και μετάφραση και θέλει πολύ ψάξιμο. Δεν είναι αυτό το θέμα μας. Το θέμα είναι, αυτά θα πρέπει να τα αγοράζουμε με πιστωτική κάρτα? Δηλαδή ο οίκος προσευχής θα γίνει επισήμως οίκος διαβολικού εμπορίου, να το πω έτσι? Δεν με ενδιαφέρει και ας με κυνηγήσουν για αυτό το θέμα. Το λέω από την άποψη ότι, όπως ένας ρασοφόρος έλεγε, ότι εγώ θα την πάρω, αλλά λέει άμα είσαι όμως το Θεό μέσα σου δεν φοβάσαι τίποτα. Σοβαρά? Τι γίνεται ρε παιδιά? Μέσω αλληλογραφίας πήρε πτυχίο θεολογίας αυτός?
Το λέω από την άποψη, δεν έχεις λάβει υπόψη σου τους Αγίους που τιμάς. Μάλλον δεν τους έχει λάβει υπόψη. Αλλά δεν γίνεται από τη μία να μου λες εμένα τακτική εκκλησιαστική ζωή, δηλαδή συμμετοχή στα μυστήρια, δηλαδή εξομολόγηση, Θεία Κοινωνία. Εντάξει, τα άλλα τα δύο, το βάπτισμα, το περισσότερο το έχουν κάνει όταν ήταν νεογνά, να το πω έτσι. Και τώρα το γάμα, άμα θες παντρεύεσαι, άμα θες δεν παντρεύεσαι. Αλλά αυτά τα δύο είναι πολύ βασικά και χρειάζεται τακτικός εκκλησιασμός. Δηλαδή η συμμετοχή σε αυτά και να ακούς και Θεία Λειτουργία και να φυλάς τις εικόνες, αλίμονο. Αλλά λέμε το εξής, θα συνεχίσουμε να είμαστε το ίδιο άμα πάρουμε αυτή την ταυτότητα, δεν θα την πω, αυτό είναι το άσχημο, διότι σε ταυτίζει, σε κάνει ουσιαστικά ένα άβουλο όν, θα είσαι δηλαδή αριθμός, δεν θα είσαι πια ένα ονοματεπώνυμο. Και υπόψη, και πολλοί από αυτούς οδηγούν το πίμνιο που έχουν σε αυτή την πράξη, όπως ήταν και με τα τσιμπήματα. Αλλά άμα ήταν κάποιος σωστός δημοσιογράφος έπρεπε να το ρωτήσει από αυτά τα παπαγαλάκια. Πάτε από όσους αναγκάσατε, γιατί δεν δελεάσατε, αναγκάσατε να ακολουθήσουν την συνταγή αυτή του τσιμπήματος, πόσοι από αυτούς έχουν πεθάνει και έχετε πάρει το κρίμα στο λαιμό σας? Διότι λέγοντας αυτά αναλαμβάνεις μεγάλη ευθύνη. Δεν τολμάει κανείς να το πει. Λοιπόν, όσον αφορά την ταυτότητα, πρέπει όσοι θέλουν να την πάρουν, όσοι θέλουν να μην την πάρουν. Αλλά δυστυχώς δεν θα υπάρξει γυρισμός πίσω. Και όσον αφορά, θα σου πούνε όμως ότι άμα δεν έχεις ταυτότητα δεν θα μπορείς, ας πούμε, να αγοράσεις μια φρατζόλα ψωμί, δεν θα μπορείς να πηγαίνεις στο νοσοκομείο, δεν θα μπορείς να έχεις συνδιαλλαγές με το κράτος. Γιατί κατά τα άλλα πριν σε εξυπηρετούσε το κράτος με ένα χαμόγελο μέχρι τα αυτιά. Γιατί κατά τα άλλα έμπαινε σε νοσοκομείο και σε εξυπηρετούσαν αμέσως. Να δείτε τι ωραία πλάνη είναι αυτή. Και καταρχάς, το πιο επίφοβο σε όλα αυτά είναι ουσιαστικά αυτό το αναθεματισμένο, το RFID chip. Δεν εμπιστεύομαι κανέναν που λέει ότι δεν θα έχει. Γιατί ουσιαστικά ένας νόμος που είναι του 2021, αν θυμάμαι καλά, λέει ότι θα έχει κανονικά RFID chip, που το RFID είναι ουσιαστικά σε παρακολουθεί όπου πατάς και όπου βρίσκεσαι. Πάλι ψεκασμένος θα είμαι? Έλα τώρα. Είπαμε, ο ψεκασμός κρατάει για λίγο. Η βλακεία είναι αυτή που επικρατεί για πάντα. Αυτό να θυμούνται όσοι τα λένε αυτά. Και επίσης λένε ότι είναι παλιωμοδίτες αυτοί οι οποίοι αντιδρούνε. Σοβαρά? Όταν είναι βέβαια χριστιανός ορθόδοξος κάποιος και αντιδρά, είναι παλιωμοδίτης, είναι ψεκασμένος, είναι γραφικός. Όταν όμως, και αυτό το λέω χωρίς να έχω κάποιο μίσος για κάποια άλλη θρησκεία, τυχαίνει να είναι κάποιος μουσουλμάνος να μου βγαίνει στην Ομόνια με αυτά τα μεταλλικά μαστίγια να χτυπιέται στην πλάτη πέρα δόθε ανάποδα και να τρέχουν τα αίματα κάτω, εκεί δεν υπάρχει κάτι το γραφικό, ας πούμε. Φυσικά και όχι. Και επίσης άλλο πολύ σημαντικό, και ποιος μου εγγυάται εμένα ότι τα δεδομένα αυτά τα οποία
υπόψη ότι θα πρέπει να δώσουμε και 10 ευρώ. Πώς θα βγουν τα 10 εκατομμύρια ευρώ που θα δοθούν ή μάλλον δόθηκαν για τις ταυτότητες αυτές? Γιατί όσον αφορά η κυβέρνηση δεν έβαλε από την τσέπη της λεφτά, πάλι σπατάλη δημοσίου χρήματος έκανε. Και σε αυτό ψεκασμένος είμαι. Αλλά μην ξεχάσουμε τις κολοτούμπες που έκανε ο τάχα αγαπητός Άδωνης, που έλεγε περί Orwell όταν ήταν στο Λάος, και τώρα που έγινε, μην ξεχνάμε ότι είναι τώρα πάλι υπουργός εργασίας, που επιβάλλει και εξαήμερη εργασία. Ότι τώρα με την πάρδο του χρόνου εξελίσσομαι. Σε τι εξελίσσεσαι? Από κολοτούμπα σε κολοτούμπα, αυτό είναι εξέλιξη? Άλλα να λες τη μία και άλλα την άλλη. Δηλαδή ουσιαστικά τα καταφέρανε σε όλους τους άλλους τομείς, θα τα καταφέρουν τώρα με τις ταυτότητες. Και χαρακτηρίζουν γραφικούς όσους θέλουν να κρατήσουν τις παλαιές. Ωραία, για να θυμηθούμε λίγο. Αν εξαιρέσουμε την Κίνα που δεν είναι δημοκρατικό κράτος. Τώρα στην Ιταλία είναι, αν θυμάμαι καλά, που κρατάνε και τις δύο τύπου ταυτότητες. Εκεί είναι προαιρετικά. Εδώ γιατί είναι υποχρεωτικά? Επειδή θέλει ο Κούλης να είναι το καλό παράδειγμα, πάλι πειραματόζωα θα μας κάνουν. Εγώ γενικά ένα έχω να πω είναι ότι η τακτική προσευχή και η συμμετοχή στα Θεία Μυστήρια θα μας δώσουν δύναμη να μην πάρουμε αυτές τις ταυτότητες, να κάνουμε ό,τι μπορούμε για να μην τις πάρουμε. Πλέον είναι ξεκάθαρα τα πράγματα. Θα πρέπει να επιλέξουμε ανάμεσα στον Κύριο ημών Ιησού Χριστό και στον Μαμονά, και δεν θα υπάρχει επιστροφή. Όσον αφορά τώρα το θρησκευτικό θέμα, είναι ότι ουσιαστικά τα τσιμπήματα ήταν το προήμιο, η ταυτότητα είναι η εισαγωγή, και δυστυχώς το χάραγμα που το επικαλούνται που και που, γιατί μετά θα σου πούνε ότι ξέρεις, ο τάδε έχασε την ταυτότητά του, οπότε πιο ασφαλής θα είναι, του την κλέψανε, όχι την έχασε, με συγχωρείτε. Το πιο ασφαλές μετά θα είναι τάχα δεξί χέρι μέτωπο. Εκεί τι, θα σου κόψει το χέρι το κεφάλι? Όχι βέβαια. Εκεί να δείτε γεωεντοπισμός, και εκεί είναι που δεν θα υπάρχει γυρισμός. Αλλά ουσιαστικά εμείς να προσευχόμεθα για να μην προλάβουν τα σατανικά του σχέδια, να κάνουμε ό,τι μπορούμε τέλος πάντων, και γενικά να κάνουμε ό,τι μπορούμε για την ελευθερία, για τη διαφορετικότητα, γιατί και η διαφορετικότητα είναι σεβαστή, και υποτίθεται αυτοί που σέβονται τη διαφορετικότητα στις τηλεοράσεις δεν σέβονται τον ίδιο τους τον εαυτό, από ό,τι φαίνεται, γιατί άμα σεβόσουν τη διαφορετικότητα, πρώτον θα άκουγες και τη δεύτερη γνώμη χωρίς να την βλασφημάς, να το πω έτσι, όχι να την επικρίνεις, και δεύτερον δεν υπάρχει συμφεροντολογική διαφορετικότητα. Από την άποψη δεν γίνεται, δεν θέλω να έχω ίσως για κανέναν, να μου επευθυμείς τις παρελάσεις των ανθρώπων που έχουν διαφορετικές σεξουαλικές ιδιαιτερότητες, αλλά να μην σέβεσαι τη διαφορετικότητα για ένα πλαστικό τέτοιο έγγραφο σκλαβιάς. Γιατί ουσιαστικά η ψηφιοποίηση δυστυχώς σε κάνει ένα αριθμό και ένα άβουλο όν ταυτόχρονα. Γίνεσαι ένας μαζάνθρωπος χωρίς νόημα. Και πολύ φοβάμαι ότι τώρα που θα αρχίσουν να γίνονται ψηφιακές οι ταυτότητες, θα αρχίσουν να βάζουν την αστυνομία να μας ελέγχουν. Την έχεις? Καλώς. Δεν την έχεις? Άντε να σε κρατάνε μέσα για εξακρίβωση στοιχείων. Και πάνε να το κάνουν τώρα με τις
παλαιού τύπου ταυτότητες, να έχουν βέβαια και αγγλικούς και λατινικούς χαρακτήρες. Εντάξει, προφανώς δεν μπορούν να έχουν ούτε τους αραβικούς ούτε τους εβραϊκούς, αλλά γενικά επικρατεί η αγγλική γλώσσα και αυτή είναι λατινικού, έχει λατινικό αλφάβητο. Θα σου πούμε μετά ότι δεν μπορείς να ταξιδέψεις, γιατί κατά τα άλλα όλοι είχαν την ευχέρεια να ταξιδεύουν. Εδώ καλά δεν έχουν την ευχέρεια να πάρουν μια φρατζόλα ψωμί και εσύ μου λέτε για τα ταξίδια. Άρα βλέπετε τι πουλά τα φέρνουν όλα. Κλείνοντας λέγω ότι εντάξει, δεν τυχαίνει να κάνω πολλές δημοσιεύσεις, διότι θέλω να βλέπω διάφορα διάφορες ουσιαστικά δημοσιεύσεις από αλλού, να έχω και εγώ την γνώμη μου και να λέω όχι με υπερηφάνεια, όσο μπορώ με πιο σοφά και μεστά λόγια, ότι θα κάνω ό,τι μπορώ να αγωνιστώ. Εντάξει, το ότι θα αγωνιστώ δεν σημαίνει ότι υποχρεωτικά θα πάω σε κάποια διαδήλωση. Κάνω ό,τι μπορώ, βέβαια, πρώτον για την πίστη μου, για την πατρίδα μου, για την ελευθερία μου, όπου για την ελευθερία αυτή χύθηκε πάρα πολύ αίμα και δεν πρέπει να το λησμονούμε αυτό. Και επίσης θα πρέπει να αγωνιστώ και για τον εαυτό μου, γιατί άμα τα έχεις καλά με τον εαυτό σου, μπορείς να τα έχεις καλά και με τους γύρω σου. Τέλος πάντων, με όσο το περισσότερο γίνεται. Γιατί είπαμε, υπάρχει διαφορετικότητα, να υπάρχει με την προϋπόθεση ότι υπάρχει ο σεβασμός, αλληλοκατανόηση, αλληλεγγύη και πάνω απ' όλα να υπάρχει με επιχειρήματα, όχι με ύβρις και ιδεολογίες. Αυτά έχω να πω, φίλες και φίλοι. Γενικά βλέπω ότι τα πράγματα, και λυπάμαι που το λέω, δεν θα είναι εύκολα. Θα πρέπει να θυμόμαστε ότι θα πρέπει να κάνει ο καθένας τον αγώνα του, να αντιμετωπίσει το Γολγοθά που θα έχει, και αλλά να θυμάται ότι άμα είναι δυστυχώς και επίπονος, κυρίως πνευματικά, ο αγώνας, άμα τα καταφέρει, λαμβάνει το καλύτερο κέρδος, το οποίο δεν είναι χρηματικό αλλά είναι πνευματικό, και το πνευματικό δεν φεύγει ποτέ, ενώ η ύλη κάποια στιγμή χαλάει. Όχι ότι θα καταστραφεί ο πλανήτης, προφανώς η ύλη, δηλαδή το θέμα είναι η εξύψωση του πνεύματος, και όπως είπα, αυτό γίνεται με τακτική προσευχή, νηστεία, εκκλησιασμό, και έτσι θα υπάρχει η χάρις της Αγίας Τριάδος να μας φωτίζει σε ό,τι και αν χρειαστούμε. Το λέω αυτό διότι όσοι καταφέρουν να είμαι και εγώ μέσα σε αυτούς, θα κάνω ό,τι μπορώ και για τον εαυτό μου και για τους γύρω μου, ότι αν δεν πάρουν ταυτότητα να μην φοβηθούν για το τι μέλη γενέστε. Τώρα ας αρχίσουν μερικοί να στερούνται κάποια πράγματα. Δυστυχώς μέσα από την στέρηση καταφέρνουμε να γινόμαστε καλύτεροι άνθρωποι, γιατί εκεί φαίνεται ο άνθρωπος στα δύσκολα. Γιατί όταν έχει, ας πούμε, και φαγητό και την ξάπλα του, την καλοπέρασή του, να το πω έτσι, συμπεριλαμβανομένων όλων των τομέων, εκεί φαίνεται καλός. Όταν τα χάνεις όμως, τι συμβαίνει? Εκεί είναι που πρέπει να εστιάσουμε. Αυτά έχω να σας πω. Όσο μπορείτε προσπαθήστε να μην πάρετε αυτές τις ψηφιακές κάρτες της κλαδιάς, και να είστε σίγουροι κάπως θα υπάρχει θεία οικονομία. Δεν πρόκειται να μας αφήσει ο Άγιος Τριαδικός Θεός έτσι. Μην απογοητεύεστε.
Μπορεί να μην καταλαβαίνουμε τις βουλές του Θεού, αλλά εγώ είμαι 1000, μη σας πω δισεκατομμύρια% πεπισμένος ότι αν πάρουμε τη σωστή απόφαση θα μας βοηθήσει. Μπορεί, είπα, όχι με τρόπο που να καταλαβαίνουμε, μπορεί να είναι διαφορετικός από τον τρόπο που θέλουμε, αλλά θα είναι προς όφελός μας. Και αυτό επειδή δεν θα πρέπει να είμαστε αχάριστοι. Η χάριση του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού να μας προστατεύει πάντοτε. Αμήν. Ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε αυτή τη δημοσίευση. Εύχομαι σε όλες και σε όλους να είστε καλά, να περνάτε πάντοτε καλά. Καλή συνέχεια εύχομαι και γεια σας.